παρουσία της αστυνομίας ήταν εγκληματική. Το λέω με όλη τη σημασία της λέξης. Πρόκειται για αμυντιακό παιχνίδι παραπληροφόρησης των συνδικαλιστών της Νέας Δημοκρατίας, τόνισε από τη Βουλή ο Ανδρέας Λοβέρδος, προσθέτοντας πως ο χώρος του μετρό αποτέλεσε καταφύγιο όσων συμμετείχαν στα επεισόδια. Δεν υπήρχε πια πρόβλημα πολιτών, αλλά υπήρχε στο χώρο του μετρό ένα καταφύγιο για ένα διάλειμμα ορισμένων που απάνω έκαναν τα όσα έκαναν. Αυτοί ευαυτίστηκαν εγκλωβισμένοι, τεχνητός όμως. υπήρχε πια πρόβλημα πολιτών, αλλά υπήρχε στο χώρο του μετρό ένα καταφύγιο για ένα διάλειμμα ορισμένων που απάνω έκαναν τα όσα έκαναν. Ήμουν γιατρός από πολλούς εθελοντές γιατρούς διαφόρων ηλικιών, περισσότεροι παιδιά μου από όλους αυτούς εκεί πέρα, που ήρθαμε να βοηθήσουμε ανθρώπινες ζωές και την υγεία. Την ώρα που δίναμε πρώτες βοήθειες και ενώ βγήκα και ο ίδιος και παρακαλήσαμε ένα τηλεφώνο που βρήκα εκεί σε κάποιο γύριο νερό, παρακαλώ και την αστυνομία να κάνει άλλους χειρισμούς και όποιον άλλο κάνει χειρισμούς. Μακριά από εδώ έχουμε ανθρώπους με το οξυγόνο και δίνουν πρώτες βοήθειες. Η απάντηση ήταν να δεχτούμε οξυγόνα μέσα στο ιατρείο. Στον πόλεμο να είναι ένας γιατρός, σταματάνε τα ρημάδια να μαζέψουν τους τραυματίες. Εδώ τι είναι? Τι
περιστατικά σας έρχονταν? Οι άνθρωποι που σας έρχονταν, τι προβλήματα είχαν από την αναπνευστικά, κακώσεις από κρανιοεγκεφαλικές μέχρι απλές κακώσεις και εγκάβο. Μέσα εδώ δεν έχουμε πολύ κόσμο τώρα. Πρέπει να είδαμε πάνω από 200 τόσα που δεν είναι περιστατικά. Ότι χρειάστηκε να χρησιμοποιήσουμε τους πυροσβεστήρες γιατί βάλανε φωτιά. Τώρα η ιατρία. Στο σκέπαστρο του ιατρίου, όταν μέσα υπήρχαν άνθρωποι που νοσηλευόντουσαν εκείνη την ώρα, βγήκαμε έξω με πανό και πλακάρ φωνάζοντας ότι είναι ιατροί πρώτες βοήθειες και ότι είμαστε γιατροί και να απομακρυνθούν. Παρ' όλα αυτά δεν ακούγανε, αρνιόντουσαν κατηγορηματικά και αρχίσανε από όλες τις εισόδους με πολύ προγραμματισμό να πετάνε ασφυξιογόνα ώστε να μείνουμε μέσα, να εγκλωβιστούμε μέσα. Να υπενθυμίσουμε ότι η Ελλάδα είναι μέλος των συνθήκων της Γενέβης. Έχει υπογράψει αυτές τις συνθήκες και δεν είναι μόνο όταν σε περίοδο πολέμου, αλλά και για εσωτερικές διαμάχες. Συμφωνώ με τη συνάδελφα 100%. Και ας βγει κάποιος που ξέρει από διεθνές δίκαιο να μας δώσει δίκιο, να μιλήσει και να ενημερώσει τον κόσμο για τα εγκλήματα που γίνανε σήμερα στην πλατεία Συντάγματος. Είτε συμφωνούσαν, είτε διαφωνούσαν, εκεί που δεν είναι βοήθεια. Ακόμα και στην Πρωτοπαγούρα, στην κατεβάσαν του καπέλα πατέρνα για τραυματίες ή νεκρός. Για το όνομα του Θεού. Έριξαν χημικά 2 φορές αρχικά, εγκλωβιστήκαμε, ζητήσαμε στους ανθρώπους να πέσουν κάτω ενώ έπρεπε να είχαν φύγει, μείνανε μέσα περιστατικά, δεν μπορούσαμε λόγω έλλειψης και ψυχραιμίας και υλικών και οτιδήποτε και φυσικά δεν υπήρχε η ορατότητα, έτσι, δεν μπορούσαμε να προσφέρουμε τις πρώτες βοήθειες. Επίσης το μετρό δεν ήταν προσβάσιμο εκείνη τη στιγμή και παρά τις εκκλήσεις, λέω, οι οποίες ήταν ξεκάθαρες, δεν επιδεχόταν άρνησης και αμφισβήτησης. Συνεχιζόταν οι επιθέσεις και από το πλάι της Όδωνος και από μπροστά και από το πλάι της Τυφυλελίνων. Σπυροκοπούσαν μονίμως επί 1 ώρα συγκεκριμένα μετά τις εκκλήσεις, γιατί έγινε και πριν αυτό. Επί 1 ώρα συγκεκριμένα σπυροκοπούσαν και ακόμη σπυροκοπούν από ό,τι μαθαίνω από συναδέλφους το σταθμό πρώτων βοηθειών. Ο τελικός πάντως χθες στόχος δεν ήταν ούτε να πετάνε πέτρες, ούτε να δημιουργούν αδιέξοδα στους δρόμους και στις γωνίες. Αυτό ήταν το επιχείρημα για να σπάσουν, για να αναγκάσουν την αστυνομία να σπάσει την αλυσίδα γύρω από τη Βουλή και να επιτρέψουν να εισέλθουν στη Βουλή, γιατί αυτό ήταν ο στόχος τους. Υπήρχε τέτοιο σχέδιο που το γνωρίζετε? Κυρία Στάη, ο στρατηγικός σχεδιασμός της ελληνικής αστυνομίας πρέπει να περιλαμβάνει όλες τις εκδοχές και όλα τα πιθανά σενάρια. Από τη στιγμή που αναμένουμε ότι με μεγάλη πιθανότητα ότι κάποιοι θα επιχειρήσουν να σπάσουν το κλειό, από εκεί και μετά θα πρέπει να κάνουμε τέτοιο ανάπτυγμα δυνάμεων, ούτως ώστε να έχουμε σταθερά καλυμμένα σημεία και παράλληλα κινητές μονάδες έκτακτης ανάγκης για να αντιμετωπίζουμε οποιαδήποτε προβλήματα συμβαίνουν σε οποιοδήποτε γεωγραφικό περιβάλλον αυτά συμβαίνουν. Από οποιουσδήποτε. Χθες είχαμε ταυτόχρονες επιθέσεις κουκουλοφόρων κατά αστυνομικών δυνάμεων, οι οποίες εξελίσσονταν σε διαφορετικά σημεία της πλατείας. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, επειδή εγώ δεν ήμουν εκεί και επειδή ήταν ο συνάδελφος, ο πολύ γνωστός συνάδελφος, ο Γιώργος Αυγερόπουλος, θα ήθελα να τον βάλουμε στην κουβέντα μας για να μας περιγράψει. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να μας περιγράψει και να απαντάει και ο κύριος Κοκαλάκης, να δούμε τι έγινε χτες. Γιώργο, εσύ ήσουν εκεί, έμεινες πολλές ώρες, νομίζω ότι κάνεις κάποιο ντοκιμαντέρ, κάτι ετοιμάζεις και θέλω να μας πεις την προσωπική σου εμπειρία. Αυτό κάνω. Ο κύριος Κοκαλάκης καταρχήν νομίζω ότι θα ήταν χρήσιμο να ζητήσει μια συγγνώμη. Αυτό θα έπρεπε να κάνει αφενός. Αφετέρου, για να μιλήσουμε με γεγονότα. Στη 1:30 όταν αρχίζουν τα πρώτα επεισόδια αρχίζουν ως εξής. Ας τα πάρουμε τα πράγματα δηλαδή από την αρχή. Αυτό το οποίο συμβαίνει είναι ότι έχουμε
γέρους, γριές, φοιτητές, φοιτήτριες, νέους, ανέργους, εργαζόμενους μπροστά από τη Βουλή, πάρα πολύ κόσμο, ο οποίος βρίσκεται και φωνάζει συνθήματα, ρίχνει τη γνωστή μούτζα προς το κοινοβούλιο, γίνεται ένα τέτοιο σκηνικό, δεν φεύγει ούτε μπουκάλι. Δεν υπάρχει τίποτα μέχρι εκείνη τη στιγμή. Υπάρχει, άντε να εκτοξεύεται καμιά βρισιά προς τους αστυνομικούς κτλ. Αυτό, μέχρι εκεί. Και ξαφνικά, από όλες τις γωνιές της πλατείας αρχίζουν να τρέχουν, από όλες τις γωνιές από την αριστερή πλευρά της Βουλής, από τη δεξιά και από το κέντρο, αρχίζει μια γενική έφοδος της αστυνομίας προς τους χιλιάδες διαδηλωτές. Αυτό είναι πραγματικά, ήταν κάτι το οποίο ήταν πάρα πολύ επικίνδυνο, γιατί έσπρωξε χιλιάδες διαδηλωτών προς ένα πολύ στενό πέρασμα που είναι τα σκαλιά της πλατείας, που δεν είναι πάνω από 10 μέτρα. Φανταστείτε δηλαδή χιλιάδες διαδηλωτές να προσπαθούν να χωρέσουν στα σκαλιά, να κατρακυλούν από τα σκαλιά, να εγκλωβίζονται εκεί, να ποδοπατιώνται, και οι αστυνομικές δυνάμεις από πίσω να πετούν μέσα στον κόσμο που προσπαθεί να φύγει κροτίδες, πώς το λένε, κρότου λάμψης, χειροβομβίδες κρότου λάμψης, δακρυγόνα, να αρπάζουν τα μαλλιά φωτιά των ανθρώπων, να πέφτουν κάτω, να ποδιοπατιώνται, να πνίγονται, να μην μπορούν να αναπνεύσουν, και από πίσω έρχονται οι αστυνομικές δυνάμεις με τα γκλόψ και αρχίζουν και τους χτυπούν. Δηλαδή, Γιώργο, συγγνώμη, αλλά έχω ζήσει σε αυτές τις ομάδες των ανθρώπων που περιγράφεις, δεν υπήρχε άνθρωπος να πετάει πέτρα. Δεν υπήρχε τίποτα. Λοιπόν, αυτό το πράγμα που το είδα με τα μάτια μου, γιατί ο κύριος Κοκαλάκης δεν ήταν εκεί, ήταν στο γραφείο του, και το είδα να συμβαίνει και το έγραψα, ήταν σκηνές που σε τίποτα δεν θυμίζουν Ευρωπαϊκή Ένωση, ρε παιδί μου. Πώς να το κάνουμε δηλαδή? Κύριε Κοκαλάκη, αυτή είναι μια πολύ συγκεκριμένη μαρτυρία. Δηλαδή, συγγνώμη για να ολοκληρώσω, επειδή όπως ξέρει ο κύριος Κοκαλάκης, εργάζομαι σε πάρα πολλά μέρη του πλανήτη, έχω να εργαστώ στην Ελλάδα από το 2000 συγκεκριμένα, και έχω εργαστεί για παράδειγμα σε χώρες όπως η Βολιβία, το Μεξικό, όπου οι αστυνομικοί, ας πούμε, για παράδειγμα του Μεξικού, ο κύριος Κοκαλάκης θα ξέρει, θεωρούνται διεφθαρμένοι, άγριοι, ανεκπαίδευτοι κτλ. Αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναδεί. Έχω καλύψει τέτοιου είδους πράγματα. Δεν το έχω ξαναδεί. Γιώργο, χτυπήθηκες κι εσύ? Κύριε Αυγερόπουλε, μία ερώτηση μόνο θα σας κάνω. Ναι. Αυτού του είδους τη βία που εξαπέλυσαν εχθές οι ταραξίας, την έχετε ξαναδεί σε άλλο σημείο, είτε της Ευρωπαϊκής Ένωσης είτε στον υπόλοιπο κόσμο? Βεβαίως την έχω ξαναδεί, κύριε Κοκαλάκη. Και ξέρετε κάτι, έχω δει εκπαιδευμένους αστυνομικούς οι οποίοι καταφέρνουν και απομονώνουν, να το πω έτσι, τους μπαχαλάκηδες, με τους οποίους διαφωνώ κάθετα, από τους κανονικούς διαδηλωτές και τους δημοσιογράφους, αν θέλετε. Γιατί μέσα σε ποια χώρα το είδατε αυτό, κύριε Αυγερόπουλε? Το ξέρετε ότι χθες με χτυπήσατε εσείς. Εσείς με χτυπήσατε. Όχι ο κύριος Κοκαλάκης. Δεν με χτυπήσατε με το χέρι σας. Ακριβώς. Δεν με χτυπήσατε με το χέρι σας. Με χτυπήσατε όμως με τους ανθρώπους, οι άνθρωποι που εκπροσωπείτε αυτή τη στιγμή. Γιατί με χτυπήσε κάποιος από αυτούς? Μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή τα πράγματα ήταν ήρεμα. Και καθόμουν με την κάμερα και έγραφα μια δημιουργία που ανέβαινε στη Βουλή. Ήμουνα στα δεξιά της Βουλής. Και εκείνη τη στιγμή περνάει μια δημιουργία, την οποία εγώ καταγράφω, και ξεκόβει ένας άνδρας στον ΜΑΤ, έρχεται κατά πάνω μου, στέκεται μπροστά μου σε απόσταση αναπνοής, με κοιτάει καλά με στα μάτια, σε απόσταση αναπνοής. Κατεβάζω την κάμερα, σταματάω να γράφω, του λέω, έγινε κάτι? Και μου χώνει μία, για να θυμάμαι τη μέρα. Δηλαδή, αυτό τώρα εγώ πώς να το ερμηνεύσω, ας πούμε? Μου το εξηγείτε εσείς? Κύριε Κοκαλάκη, αυτό έγινε σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Απλά ο Γιώργος Αυγερόπουλος ακριβώς δεν ήμουν εκεί, ήταν και παρονυχίδα, έτσι. Να το πει, και έχει και το κείμενο. Και ήταν και παρονυχίδα μπροστά σε όσοι συνέβησαν. Μπορείτε να μου πείτε τη λογική όπου οι άνδρες σας ρίχνουν χημικά μες στο ιατρείο της πλατείας Συντάγματος και φωνάζουν οι γιατροί, επαγγελματίες γιατροί, πνευμονολόγοι? Εδώ είναι ιατρείο. Εδώ είναι ιατρείο. Το είδα με τα μάτια μου αυτό και το κατέγραψα. Κύριε Αυγερόπουλε, στο βίντεο. Το είδατε αυτό? Το είδατε αυτό? Μάλιστα, μέσα στο ιατρείο, μέσα στο ιατρείο του μετρό? Να σας δώσω το βίντεο. Όχι μέσα στο ιατρείο του μετρό, της πλατείας. Λοιπόν, τώρα αυτή τη στιγμή μιλάτε με μεγαλύτερη ακρίβεια. Ότι μέσα στο εθελετικό αυτό ιατρείο, μέσα στο χώρο γενικότερα της πλατείας, ενδεχομένως να ερήφθησαν δακρυγόνες ουσίας. Ναι, αυτό είναι γεγονός. Από τη στιγμή που εκεί
Είχαν μαζευτεί όλοι οι ταραξίες και έπρεπε να γίνουν. Καθόλου γεγονός δεν είναι. Δεν είναι καθόλου γεγονός και θα σας εξηγήσω γιατί δεν είναι γεγονός. Όταν οι άνδρες είναι άλλο να πέφτει ένα δακρυγόνο και να κυλάει στις τέντες. Και είναι άλλο να έρχονται οι άνδρες στον ΜΑΤ, να βγαίνουν οι πνευμονολόγοι μπροστά να λένε παιδιά, εδώ περιποιούμε τραυματίες, είναι ιατρείο, και εκείνη τη στιγμή οι άνδρες σας να ψεκάζουν τον κόσμο. Είναι τελείως διαφορετικό. Να ψεκάζουν τους γιατρούς. Κύριε Αυγερόπουλε, τις πέτρες τις είδατε? Τις Μολότοφ τις είδατε? Δεν τις πετάγανε οι γιατροί, κύριε Κοκαλάκη, τις πέτρες. Τα καπνογόνα τα οποία κρατούσαν οι ταραξίες, τα είδατε? Γιατί δεν το λέτε μέχρι τώρα? Διαφωνώ με αυτό. Γιατί δεν λέτε πόσοι τόνοι πετρών, πόσοι τόνοι πετρών, πόσες Μολότοφ? Διαφωνώ με αυτό. Λοιπόν, οι οποίες κατέστρεψαν ιδιωτικές περιουσίες. Ποιοι πετάγανε ιδιωτικές περιουσίες, ποιοι πετάγανε πέτρες? Απαντήστε μου στην ερώτηση. Ποιοι πετάγανε πέτρες? Ακόμα και διέλυσαν ακόμα και την συγκέντρωση κάποιων ανθρώπων που θέλουν να διαδηλώσουν κάτω εκεί. Συμφωνούμε. Γιατί πείτε δεν το μου λέτε αν οι αυτό? αστυνομικοί πετάγανε πέτρες. Οι αστυνομικοί πετάγανε πέτρες, ναι ή όχι? Οι αστυνομικοί χρησιμοποιούσαν τα νόμιμα μέσα τα οποία είχαν. Και αν υπήρχε κάποιος αστυνομικός Ποια είναι τα νόμιμα μέσα, οι πέτρες? Ο οποίος καθ' υπερβολήν, σας το λέω και πάλι, ο οποίος καθ' υπερβολήν ενήργησε πέραν από τα υπηρεσιακά πλαίσια, να το στιγματίσουμε και εμείς. Νομίζω πως πολλοί άνδρες σας ενήργησαν εκείνη τη μέρα χθες εκτός υπηρεσιακών πλαισίων, κύριε Κοκαλάκη. Δυστυχώς, λυπάμαι που το λέω, θα πρέπει να ζητήσετε συγγνώμη και να κοιτάξετε λίγο την αστυνομία που έχετε. Τον πρόεδρο της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Αττικής. Καλησπέρα σας, κύριε Μακρύ. Καλησπέρα, κυρία Στέ. Κύριε Μακρύ, από την προηγούμενη συζήτηση που είχαμε με τον εκπρόσωπο τύπου της Ελλάδας, τον κύριο Κοκαλάκη, και τον συνάδελφο τον Γιώργο τον Αυγερόπουλο, έμεινε ένα αίτημα εκρεμές από την πλευρά του συναδέλφου. Μία συγγνώμη προς όσους δεν έφταιγαν σε τίποτα, δεν ήταν ούτε κουκουλοφόροι, ούτε βίαιοι αναρχικοί, ούτε τίποτα τέτοιο σχετικό, και παρόλα αυτά υπέστησαν τη βία από την αστυνομία. Αυτή είναι μια συγγνώμη που εσείς θα τη ζητούσατε? Η συγγνώμη δεν είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να βγαίνει και με το τσιγκέλι. Είναι κάτι αυθόρμητο και δεν είναι ντροπή να ζητήσει κανείς συγγνώμη. Εσάς σας βγαίνει αυθόρμητα? Χίλιες συγγνώμες να ζητήσω. Δεν υπάρχει, κύριε Μακρύ, νομίζω ότι ήμουν απολύτως.
να σας πω ότι είναι εντελώς διαφορετικό η ρήψη των χημικών ή η βία αστυνομικού κατά του συμπολίτη μας. Η βία τι σημαίνει? Κάποιος αστυνομικός να χτυπήσει χωρίς κανένα λόγο ένα συμπολίτη μας. Είμαι βέβαιος ότι στην πλατεία Συντάγματος, όχι επάνω σε ψηλά σε ταράτσες. Δεν υπήρξε τέτοιο περιστατικό, λέτε? Ένα εγώ έχω δει. Ένα, και να ζητήσω εγώ συγγνώμη από τον άνθρωπο αυτό ο οποίος υπέστη ένα χτύπημα. Ένα. Και είχαμε πάνω από 60-70 κάμερες στην πλατεία, οι οποίες ήταν πέριξ των αστυνομικών και προσπαθούσαν να καταγράψουν τέτοιες υπερβολές. Και δεν βρήκαν ούτε μία. Λοιπόν, άλλο πράγμα όμως η ρήψη των δακρυγόνων. Αυτό είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Δεν είναι βία κατά συμπολιτών μας. Υπάρχουν πάρα πολλοί τραυματισμοί πολιτών από πέτρες. Γίνεται στους πολίτες αυτής της χώρας. Φτάνει πια. Ξεκάσετε σε Έλληνες πολίτες τον κόσμο που αγωνίζεται ειρηνικά και δυναμικά. Ξεκάσετε ρε κατσαρίδες, ξεκάσετε γάμο τη μάνα σας. Άιστο διάλογο. Ψυχραιμία στις σκάλες. Κατεβαίνουμε αργά ήρεμα. Διατηρούμε την ψυχραιμία μας. Του ανοίξαν το κεφάλι ρε παιδιά. Σκοτώσανε το παιδί γαμιόλιδες. Να φύγουν τα μάτωρα! Να φύγουν τα μάτωρα! Σκοτώσανε ρε πούσου. Είστε δολοφόνοι! Γαμιόλιδες. Είστε δολοφόνοι! Είστε πέτρες της παράνομης κυβέρνησης! Θέλετε νεκρό! Θέλετε νεκρό! Σύγχρεμα, πηγαίνετε πίσω. Πηγαίνετε πίσω. Δεν χρειάζεται να κοιτάς τα αίματα. Πηγαίνετε πίσω. Πίσω πηγαίνετε. Τα μουνιά δολοφόνια έχουν γίνει ρε. Δολοφόνια έχουν γίνει. Η βία τι σημαίνει? Κάποιος αστυνομικός να χτυπήσει χωρίς κανένα λόγο ένα συμπολίτη μας. Είμαι κι άλλο στο μαγαζί, μες στο μαγαζί ρε παιδιά, μες στο μαγαζί. Το μαγαζί, παιδιά, είμαι δάσκαλος γάμο, το δάσκαλος είμαι ρε παιδιά. Έλεος δάσκαλος είμαι, χτυπάς. Μαλάκα. Πάμε στο τηλέφωνο, παιδιά. Έχετε τηλέφωνο? Έξω, παιδιά, έξω. Μισό λεπτό, πάρτε νερό. Κάτσε ρε αδερφέ, να πάω τηλέφωνο, 166. Στο τηλέφωνο, παιδιά. Ναι. Δεν ακούω τίποτα. Ποιο έδωσε αυτή ρε παιδιά? Ξενοφόντος. Είμαι δάσκαλος, παιδιά. Ξενοφόντος, παιδιά. Γιατί παράζετε? Όχι το μαγαζί ρε παιδιά. Γιατί ρε παιδιά βαράτε? Τι σας κάναμε ρε παιδιά? Τι σας κάναμε ρε παιδιά? Τι σας κάναμε? Τι σας κάναμε? Τι σας κάναμε ρε παιδιά? Δεν έχουμε πειράξει άνθρωπο ρε παιδιά. Δεν κάναμε τίποτα ρε παιδιά. Αφήστε τον δύσκολο άνθρωπο ρε παιδιά. Μαλάκα, δεν το πιστεύω αυτό. Δεν το πιστεύω ρε μαλάκα. Νερό παιδιά, πιάστε νερό παιδιά. Ναι, 166 δεν απαντάει καν έτσι. Πάτα το όνομα αυτός σου μαλάκι. Μαλάκα βάζει στο κεφάλι τα ζώα. Δεν έχω τα παιδιά εδώ μεγαλύτερο Κωνσταντίνης. Πάμε έξω. Φύγανε. Από εδώ φύγανε παιδιά. Μαλάκα.
Η βία τι σημαίνει? Κάποιος αστυνομικός να χτυπήσει χωρίς κανένα λόγο ένα συμπολίτη μας. Έλα δρόμο! Όπα, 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 μη πετάτε! Μη πετάτε, μη πετάτε! Έξω ρε! Και τους φωτίσει ο Θεός.